Λοιπόν, είμαστε εδώ με τη Σταματίνα και έχω κάνει κάποιες ωραίες ερωτήσεις στη Σταματίνα, πολύ βοηθητικές για όλους. Τι έχεις μάθει μέχρι στιγμή, Σταματίνα, στην πορεία που έχουμε εδώ στο γραφείο, όλη η ομάδα? Τι έχεις μάθει? Καταρχάς να πω ότι όλη η ομάδα είναι πάρα πολύ υποστηρικτική. Καλησπέρα καταρχάς σε όλους, όσους μας βλέπουν, για να είμαστε και ευγενικοί. Το πρόγραμμα αυτό το έχω ξεκινήσει από τέλη Αυγούστου. Είναι ένα πολύ ωραίο πρόγραμμα, το οποίο με έχει βοηθήσει απίστευτα στο να διατηρώ τα κιλά μου και το σώμα μου σε μια πολύ όμορφη κατάσταση. Βέβαια, σε συνδυασμό και με τη γυμναστική είναι το ιδανικό. Η διατροφή είναι πάρα πολύ σημαντική, την οποία την τηρώ όχι μόνο στο σπίτι αλλά και έξω φυσικά, γιατί πάντα όταν βγαίνω έξω ακολουθώ το πρόγραμμα και παίρνω αυτά που χρειάζομαι μαζί μου. Τηρώ πάντα το 3ωρο, συν τα συμπληρώματα διατροφής που με έχουν βοηθήσει και ψυχολογικά στο να ανέβω γενικότερα σε κάποια πράγματα. Και έχω μεγαλύτερη αυτοεπίθεση στο να κάνω και τέτοια πράγματα τα οποία δεν έκανα πριν. Όλη η ομάδα εδώ είναι πολύ υποστηρικτική γενικά, όχι μόνο η κυρία Αγγελική και τα κορίτσια. Και είμαι πολύ περήφανη που το κάνω αυτό. Και θέλω φυσικά να το διατηρήσω, γιατί θέλω να αλλάξω και να παραμείνει αυτή η αλλαγή και να έρθει το κατάλληλο και ιδανικό αποτέλεσμα. Αυτό είναι που ρώτησα, είναι η άλλη ερώτηση που έκανα στη Σταματίνα. Ποιος ήταν ο λόγος που το ξεκίνησε? Και αυτός ήταν ο πραγματικός σου λόγος, το κίνητρο που λέμε, ότι θέλω να αλλάξω. Και όταν σου έκανα την ερώτηση, Σταματίνα, είπες ότι έχεις μάθει να τηρείς το πρόγραμμα, όπως πολύ καλά μας είπες, με τα 3ωρα, με το νερό που μου είπες και εμένα, με τα συμπληρώματα, με όλες τις μαγικές οδηγίες. Μου είπες όμως και κάτι άλλο. Έχω μάθει να προσέχω τον εαυτό μου. Αυτοφροντίδα και αυτοβελτίωση. Και είπες ότι πήρες θάρρος και αυτοπεποίθηση για να κάνεις πράγματα που παλιότερα δεν μπορούσες να τα κάνεις. Ναι. Πες μας ένα παράδειγμα. Τι ξεκίνησες τώρα που το είχες αφήσει? Ξεκίνησα το ΣΕΝΑ που θέλει ο ΑΣΕΠ για περαιτέρω μοριοδότηση. Είχα βέβαια τις τραυματικές εμπειρίες από τα αγγλικά, αλλά τη στιγμή που αυτό χρειάζεται για να πάρω παραπάνω πράγματα, το ξεκίνησα και το κάνω με πολύ μεγάλο ενθουσιασμό. Μπράβο. Κάτι που δεν μπορούσε να το πάρει απόφαση. Μέσω της ισορροπημένης διατροφής, όπως λέει εδώ όλη η ομάδα και η Σάνη ειδικά, μέσω της ολιστικής υγείας που λέγαμε Σάνη, πώς επηρεάζει η διατροφή, ο τρόπος αυτός που δίνουμε η αυτοφροντίδα και όλους τους υπόλοιπους τομείς της ζωής μας. Συμφωνούμε, Σταματίνα? Φυσικά, ναι. Συμφωνούμε, Σάνη? Βεβαίως. Άλλος άνθρωπος είμαστε. Άλλος άνθρωπος, ακριβώς. Με τη σωστή διατροφή και άλλος άνθρωπος χωρίς σωστή διατροφή. Έτσι ακριβώς. Οπότε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Σταματίνα. Τηρήστε το, είναι σημαντικό. Συμφωνούμε. Και γίνεται. Έτσι. Και γίνεται!